Μάθημα 1. Ταξιδιωτικές προκλήσεις. Υπήρξαν προκλήσεις που αντιμετωπίσατε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας? Ναι, ο καιρός ήταν απρόβλεπτος. Αυτό ακούγεται σκληρό. Τι έκανες? Έπρεπε να προσαρμόσω τα σχέδια μου εν κινήσει. Αυτό μπορεί να είναι αγχωτικό. Το απόλαυσες πάντως? Το έκανα. Με έμαθε να είμαι ευέλικτη. Αυτό είναι ένα καλό μάθημα. Τα ταξίδια μπορεί να είναι απρόβλεπτα. Απολύτως. Αλλά δημιουργεί υπέροχες ιστορίες. Μου αρέσει να μοιράζομαι ταξιδιωτικές εμπειρίες. Μάθημα 2. Αποφάσεις αγορών. Λοιπόν, πριν αγοράσετε, αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ήταν σε πώληση. Ναι. Πάντα ψάχνω για εκπτώσεις. Αυτό είναι έξυπνο. Εξοικονομεί χρήματα μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Μου αρέσει να βρίσκω καλές προσφορές. Κι εγώ. Αισθάνεται σαν μια μικρή νίκη. Ας προσέχουμε μαζί τις πωλήσεις. Φοβερή ιδέα. Οι αγορές είναι πιο διασκεδαστικές με έναν φίλο. Απολύτως. Μπορούμε να φτιάξουμε μια μέρα. Μάθημα 3. Ξενοδοχείο Comfort. Διαθέτουμε δωρεάν χώρο στάθμευσης για τους επισκέπτες του ξενοδοχείου. Θαυμάσιος. Μπορώ να ζητήσω μια κλίση αφύπνισης. Σίγουρος. Τι ώρα το θέλεις? Ίσως στις 7 το πρωί, θέλω να εξερευνήσω νωρίς. Τέλειος. Θα κάνω το αίτημα για εσάς. Ευχαριστώ. Θα με βοηθήσει να ξεκινήσω σωστά τη μέρα μου. Απολύτως. Δεν θέλουμε να χάσουμε τίποτα. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Κι εγώ. Θα είναι μια μεγάλη εμπειρία. Μάθημα 4. Στόχοι ευεξίας. Ας στηρίζουμε ο ένας τον άλλον για να πετύχουμε τους στόχους μας για την υγεία και την ευεξία. Απολύτως. Το κάνει πιο εύκολο. Ποιος είναι ο κύριος στόχος σας αυτή τη στιγμή? Θέλω να τρώω πιο υγιεινά και να ασκούμε περισσότερο. Αυτό είναι υπέροχο. Σκοπεύω να πίνω περισσότερο νερό. Η ενυδάτωση είναι πολύ σημαντική. Μπορούμε να το υπενθυμίζουμε ο ένας τον άλλο όλη την ημέρα. Ναι. Η υπευθυνότητα βοηθάει πολύ. Ας κάνουμε check-in κάθε εβδομάδα για να δούμε την πρόοδό μας. Μάθημα 5. Έξυπνες αγορές. Ψάξτε για εκπτώσεις υψωνίστε σε οικονομικά καταστήματα. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Προσπαθώ πάντα να αποταμιεύω. Κι εγώ. Κάθε λίγο βοηθάει. Μου αρέσει να βρίσκω καλές προσφορές σε ρούχα. Ναι. Αισθάνεται ανταμοιβή να ψωνίζεις έξυπνα. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα ταξίδι για ψώνια. Απολύτως. Μπορούμε να πετύχουμε όλα τα καλύτερα σημεία. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι διασκεδαστικό να κυνηγάς ευκαιρίες. Ναι. Οι αγορές είναι πιο ευχάριστες με έναν φίλο. Μάθημα 6. Κωδικό ταξίδι. Μεγάλος. Πόσο καιρό θα διαρκέσει η διαδρομή για να φτάσετε εκεί? Απέχει περίπου 2 ώρες με το αυτοκίνητο από εδώ.
Αυτό δεν είναι πολύ κακό. Μπορούμε να ακούσουμε μουσική στο δρόμο. Ναι. Θα ετοιμάσω μια λίστα αναπαραγωγής για το ταξίδι. Τέλειος. Λατρεύω τις λίστες αναπαραγωγής road trip. Και εγώ. Φτιάχνει τη διάθεση για το ταξίδι. Είστε γεμάτοι για το Σαββατοκύριακο. Σχεδόν. Απλά πρέπει να πιάσω μερικά πράγματα ακόμα. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Μάθημα 7. Μια υπέροχη συνάντηση. Είναι υπέροχο να το ακούς. Λοιπόν, χάρηκα που σε γνώρισα. Μου άρεσε πολύ η συνομιλία μας. Τι σου αρέσει να κάνεις στον ελεύθερο χρόνο σου? Μου αρέσει να εξερευνώ νέα μέρη και να δοκιμάζω διαφορετικές κουζίνες. Τι λέτε για εσάς? Ασχολούμαι με τη φωτογραφία, ειδικά με την αποτύπωση τοπίων. Έχετε ανακαλύψει κάποιο αγαπημένο μέρος? Ναι. Υπάρχει ένα όμορφο πάρκο στο κέντρο της πόλης με εκπληκτική θέα. Έχετε πάει εκεί? Όχι ακόμα, αλλά ακούγεται καταπληκτικό. Πρέπει να το τσεκάρω. Σίγουρα πρέπει. Είναι τέλειο για φωτογραφία. Μεγάλος. Θα φέρω την κάμερά μου μαζί. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο να δοκιμάσετε? Μάθημα 8. Η άνεση έχει σημασία. Μπορώ να σχετιστώ. Η άνεση είναι σημαντική, ειδικά αν θα τα φοράω όλη μέρα. Απολύτως. Τι φοράτε συνήθως για άνεση? Προτιμώ τα αθλητικά παπούτσια και τα φαρδιά ρούχα. Τι γίνεται με εσάς? Μου αρέσει να φοράω κολάν και άνετα πουλόβερ. Είναι τόσο εύκολο να μετακινηθούν. Ακούγεται τέλειο για μια χαλαρή μέρα. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα στυλ τελευταία? Ναι, μόλις αγόρασα μερικά τζόγκερ που είναι εξαιρετικά μαλακά. Νιώθουν σαν πιτζάμες. Μόρφη. Ίσως χρειαστεί να πάρω ένα ζευγάρι. Βγαίνουν σε διάφορα χρώματα. Το κάνουν. Πήρα ένα ζευγάρι σε navy blue και ένα άλλο σε γκρι. Υπέροχες επιλογές. Θα πρέπει να τα ψάξω. Μάθημα 9. Πρώτες εντυπώσεις. Έχεις νιώσει ποτέ ότι έκανες κακή πρώτη εντύπωση? Απολύτως. Νομίζω ότι συμβαίνει σε όλους κάποια στιγμή. Δικαίωμα. Θυμάμαι ότι γνώρισα κάποιον και δεν έδωσα καχυραψία. Αυτό είναι άβολο. Τι συνέβη? Νομίζω ότι ήμουν πολύ νευρικός για να τους πλησιάσω. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο. Τους γνωρίσατε αργότερα? Ναι, τελικά. Γελάσαμε με αυτό αργότερα. Τουλάχιστον μετατράπηκε σε μια αστεία ιστορία. Ακριβώς. Οι πρώτες εντυπώσεις μπορεί να αλλάξουν με την πάροδο του χρόνου. Μάθημα 10. Διαδικτυακή πόρη. Έχετε βρει καλούς διαδικτυακούς πόρους για την εκμάθηση αγγλικών? Ναι, έχω συναντήσει μερικούς εξαιρετικούς ιστότοπους και εφαρμογές. Αυτό είναι φοβερό. Ποιες προτείνετε? Μου αρέσει πολύ το Duolingo για εξάσκηση λεξιλογίου και γραμματικής. Έχω ακούσει γι' αυτό. Τι θα λέγατε για κάτι για δεξιότητες ακρόασης? Για ακρόαση, προτείνω το BBC Learning English. Τα βίντεο τους είναι πραγματικά χρήσιμα.
Ακούγεται τέλειο. Τι γίνεται με την πρακτική ομιλίας? Για ομιλία, χρησιμοποιώ το Tandem για να συνομιλώ με φυσικούς ομιλητές. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Υπάρχει κάτι για γράψιμο? Μάθημα 11. Εξοικονόμηση χρημάτων. Γνωρίζατε ότι τα τέταρτα αποτελούν $1? Ναι, και $1 αξίζει 100 cents. Είναι συναρπαστικό. Αποταμίευσα όλα μου τα δολάρια για μια ειδική αγορά. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Γιατί εξοικονομείτε? Κάνω οικονομία για νέο φορητό υπολογιστή. Ήρθε η ώρα για αναβάθμιση. Αυτό είναι συναρπαστικό. Έχετε ορίσει προϋπολογισμό για αυτό? Ναι, προσπαθώ να μείνω στα $800. Καλό σχέδιο. Βοηθάει να έχεις ξεκάθαρο στόχο. Ακριβώς. Κάνει την εξοικονόμηση πολύ πιο εύκολη. Μάθημα 12. Εξερεύνηση τόπων. Με συγχωρείτε, έχετε να προτείνετε μέρη για επίσκεψη εδώ? Απολύτως. Υπάρχει ένα όμορφο πάρκο λίγα τετράγωνα μακριά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι μπορώ να κάνω εκεί? Μπορείτε να περπατήσετε, να κάνετε πικνίκι ακόμα και να νοικιάσετε ένα ποδήλατο. Η ενοικίαση ποδηλάτου ακούγεται διασκεδαστική. Πόσο κοστίζει? Συνήθως είναι περίπου $10 για μια ώρα. Αυτό είναι λογικό. Υπάρχουν κάποια ορόσημα κοντά? Ναι, υπάρχει μια ιστορική γέφυρα που είναι πολύ δημοφιλής. Θα ήθελα να το δω. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Μάθημα 13. Ιστορικές ιδέες. Γνωρίζατε ότι αυτή η περιοχή έχει αναγνωριστεί από την εποχή του Χάρολ του Μεγάλου? Πραγματικά, αυτά είναι περισσότερα από 2.000 χρόνια πριν. Ναι, είναι συναρπαστικό πως η ιστορία διαμορφώνει το περιβάλλον μας. Είναι. Παρέχουν επίσης πρώτες ύλες για σύγχρονες κατασκευές. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Κι όμως, κάποια πράγματα παραμένουν αναλύωτα. Αληθείς. Η ιστορία έχει τον τρόπο να επηρεάζει τη σημερινή αρχιτεκτονική. Μου αρέσει να μαθαίνω για το παρελθόν. Μας δίνει προοπτική. Απολύτως. Η ιστορία προσθέτει βάθος στις εμπειρίες μας. Μάθημα 14. Συμβουλές για αγορές τροφίμων. Υπάρχουν άλλοι τρόποι εξοικονόμησης κατά την αγορά τροφίμων? Ναι. Η χρήση κουπονιών μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη μείωση του κόστους. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Έχω δει εφαρμογές γι' αυτό. Ακριβώς. Οι εφαρμογές μπορούν να διευκολύνουν την έβρεση προσφορών. Τι γίνεται με την αγορά χύμα? Αυτό μπορεί επίσης να εξοικονομήσει χρήματα, ειδικά για μη φθαρτά. Πρέπει να το δοκιμάσω. Κάποια άλλη συμβουλή? Ο προγραμματισμός των γευμάτων εκ των προτέρων μπορεί να μειώσει τη σπατάλη. Αυτό είναι έξυπνο. Θα ξεκινήσω την προετοιμασία του γεύματος αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 15. Η κυπουρική στο σπίτι. Έχετε σκεφτεί ποτέ να δημιουργήσετε έναν καταπράσινο χώρο στο σπίτι? Ναι, θα ήταν σαν να είχατε ένα μίνι δάσος. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι φυτά θα επιλέγατε? Θα ήθελα πολύ να έχω μερικές φτέρες και ανθοφόρα φυτά.
Θα φαινόταν όμορφα. Πώς σκοπεύετε να ξεκινήσετε? Σκέφτομαι να ξεκινήσω με μερικές μικρές γλάστρες. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι πιο εύκολο να το διαχειριστείς στην αρχή. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορώ πάντα να επεκταθώ αργότερα. Ανυπομονώ να δω τον πράσινο χώρο σας να μεγαλώνει. Μάθημα 16. Υγιεινή διατροφή. Είναι σημαντικό να τροφοδοτείτε το σώμα σας με θρεπτικά τρόφιμα, σωστά? Απολύτως. Επηρεάζει τα επίπεδα ενέργειας και τη διάθεσή σας. Ποια είναι μερικά από τα αγαπημένα σας υγιεινά γεύματα? Λατρεύω τις σαλάτες με πολλά πολύχρωμα λαχανικά. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Φτιάχνεις τα δικά σου ντρέσινγκ? Ναι, τα σπιτικά ντρέσινγκ είναι πολύ πιο υγιεινά. Πρέπει να το δοκιμάσω. Ποιο είναι το μυστικό σας συστατικό? Μια πιτσιλιά χυμού λεμονιού κάνει τα πάντα πιο νόστιμα. Θα το έχω υπόψη μου. Η υγιεινή διατροφή μπορεί να είναι νόστιμη. Μάθημα 17. Γλωσσική φραγμή. Θα είναι πρόβλημα η γλώσσα όταν ταξιδεύετε? Μπορεί να είναι, ειδικά αν δεν μιλάτε άπτεστα την τοπική γλώσσα. Υποθέτω ότι η εκμάθηση μερικών βασικών φράσεων μπορεί να βοηθήσει. Απολύτως. Οι απλοί χαιρετισμοί πάνε πολύ. Τι γίνεται με τη χρήση μεταφραστικών εφαρμογών? Αυτά μπορεί να είναι σωτήρια σε δύσκολες καταστάσεις. Θα κατεβάσω μερικά πριν από το ταξίδι μου. Καλή ιδέα. Θα κάνει τα ταξίδια σας πιο ευχάριστα. Είμαι ενθουσιασμένος αλλά και λίγο νευρικός. Μάθημα 18. Επιταχυνόμενες προσπάθειες. Έχετε σκεφτεί πώς μπορούμε να επιταχύνουμε την ανάρρωση των τραυματιών? Ναι, πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στις ανάγκες και τους σπόρους τους. Ποια συγκεκριμένα βήματα πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε? Ίσως θα μπορούσαμε να οργανώσουμε έναν κοινοτικό έρανο για να συγκεντρώσουμε υποστήριξη. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Η συμμετοχή της κοινότητας μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Απολύτως. Θα μπορούσαμε επίσης να απευθυνθούμε σε τοπικές επιχειρήσεις για χορηγίες. Δικαίωμα. Η υποστήριξή τους θα μπορούσε πραγματικά να ενισχύσει τις προσπαθίες μας. Επιπλέον, θα ευαισθητοποιήσει για την κατάσταση στην περιοχή μας. Ακριβώς. Η ευαισθητοποίηση είναι το κλειδί για την κινητοποίηση περισσότερης βοήθειας. Μάθημα 19. Προκαταβολές. Χρειάστηκε να πληρώσετε προκαταβολικά τέλη όταν αποφασίσατε να εγγραφείτε? Ναι, έπρεπε να πληρώσω μια προκαταβολή για να εξασφαλίσω τη θέση μου. Αυτό είναι λογικό. Υπήρχαν κάποια κρυφά τέλη αργότερα? Ευτυχώς, όχι. Όλα ήταν διαφανή από την αρχή. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε όλα τα κόστη εκ των προτέρων. Συμφωνώ. Βοηθά στην αποφυγή εκπλήξεων αργότερα στη διαδικασία. Έχετε ακούσει για υποτροφίες που θα μπορούσαν να βοηθήσουν? Ναι, υπάρχουν μερικές διαθέσιμες επιλογές για νέους φοιτητές. Αυτό είναι υπέροχο. Οι υποτροφίες μπορούν πραγματικά να μειώσουν την οικονομική επιβάρυνση. Μάθημα 20. Ταξίδι απώλειας βάρους. Έχω χάσει ήδη μερικά κιλά. Αργή πρόοδος, αλλά φτάνω εκεί. Αυτό είναι φοβερό. Κάθε λίγο μετράει.
Ποιο είναι το μυστικό σου? Έχω επικεντρωθεί στον έλεγχο των μερίδων και την τακτική άσκηση. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Έχετε βάλει συγκεκριμένους στόχους? Θέλω να χάσω άλλα 5 κιλά μέχρι το τέλος του μήνα. Αυτός είναι ένας ρεαλιστικός στόχος. Πώς παραμένετε παρακινημένοι? Παρακολουθώ την πρόοδό μου και ανταμείβω τον εαυτό μου με μικρές λιχουδιές. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή στρατηγική. Η θετική ενίσχυση βοηθάει. Ναι, και προσπαθώ επίσης να περιβάλλομαι με υποστηρικτικούς φίλους. Μάθημα 21. Stakes of Leadership. Το διακύβευμα για την Αμερική δεν είναι ποτέ μικρό εάν η χώρα μας δεν ηγηθεί της υπόθεσης. Αληθής. Η ηγεσία μπορεί να διαμορφώσει παγκόσμιες προοπτικές και δράσεις. Είναι ζωτικής σημασίας για την αντιμετώπιση σημαντικών ζητημάτων όπως η κλιματική αλλαγή. Ακριβώς. Οι χώρες προσβλέπουν στις ΗΠΑ για καθοδήγηση και υποστήριξη. Πιστεύετε ότι κάνουμε αρκετά σε αυτό το θέμα? Πιστεύω ότι υπάρχει πάντα χώρος για βελτίωση και καινοτομία. Σύμφωνος. Πρέπει να βρούμε συνεργατικές λύσεις. Η συνεργασία μπορεί να φέρει διάφορες ιδέες στο τραπέζι. Ναι, και ενθαρρύνει την ενότητα μεταξύ των εθνών. Μάθημα 22. Μαγειρική περιπέτεια. Όχι, δεν το έχω κάνει, αλλά θα ήθελα να το δοκιμάσω. Τι συστατικά χρειαζόμαστε? Θα χρειαστούμε αλεύρι, νερό, χμαγιά και μια πρέζα αλάτι. Ακούγεται αρκετά απλό. Έχετε κάποια συνταγή στο μυαλό σας? Ναι, μια κλασική συνταγή ζύμης πίτσας. Είναι απλό και διασκεδαστικό. Είμαι ενθουσιασμένος. Μπορούμε να προσθέσουμε γαρνιτούρες μετά? Απολύτως. Μπορείτε να το προσαρμόσετε όπως θέλετε. Μεγάλος. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικές γεύσεις. Κι εγώ. Είναι ένα από τα καλύτερα μέρη της μαγειρικής. Να σχεδιάσουμε σύντομα μια βραδιά πίτσας. Μάθημα 23. Ιστορίες επίκων. Πολλοί άπικοι θεωρούσαν τον Τζον Τσάπμαν ως έναν περίεργο χαρακτήρα. Έχω διαβάσει για αυτόν. Είχε έναν τόσο μοναδικό τρόπο ζωής. Ναι, δεν αγόρασε ποτέ καινούρια ρούχα και ζούσε απλά. Αυτό είναι συναρπαστικό. Η αφοσίωσή του στη φύση ήταν εμπνευσμένη. Θαυμάζω τη δέσμευσή του να φυτεύει δέντρα για άλλους. Δείχνει πως ένα άτομο μπορεί να έχει σημαντικό αντίκτυπο. Ακριβώς. Η κληρονομιά του μας ωφελεί ακόμη και σήμερα. Αναρωτιέμαι πόσες ζωές άγγιξε μέσα από το έργο του. Πολλά, είμαι σίγουρος. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση για επιστροφή. Μάθημα 24. Παραλαβή ρούχων. Μπορείτε απλά να συμπληρώσετε τη φόρμα πλυντηρίου στο δωμάτιό σας. Αυτό ακούγεται βολικό. Πώς λειτουργεί το pick-up? Μόλις το αφήσετε έξω, συνήθως έρχονται μέσα σε μια ώρα. Τέλειος. Εκτιμώ τις υπηρεσίες που εξοικονομούν χρόνο. Είναι ένα πραγματικό σωτήριο, ειδικά κατά τις πολυάσχολες μέρες. Στα σίγουρα. Πάντα έχω τόσα πολλά στο πιάτο μου. Το ίδιο και εδώ. Η αποτελεσματικότητα είναι το κλειδί στη ρουτίνα μας. Πιστεύετε ότι πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε και για άλλες υπηρεσίες? Οριστικά.
Αξίζει να εξερευνήσετε τι είναι διαθέσιμο. Μάθημα 25, A Bird's Eye View. Παρακάτω φαίνεται μικροσκοπικό. Αυτό είναι το πιο κοντινό που θα φτάσω στο να πετάξω σαν πουλί. Είναι εκπληκτικό πως η προοπτική αλλάζει τα πάντα. Δικαίωμα. Μπορώ να δω όλο το τοπίο από εδώ ψηλά. Κόβει την ανάσα. Έχετε πάει ποτέ σε αερόστατο? Όχι, αλλά θα ήθελα να το δοκιμάσω. Τι λέτε για εσάς? Ναι, ήταν μια φανταστική εμπειρία. Η θέα ήταν απίστευτη. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ήταν καθόλου τρομακτικό? Όχι πραγματικά. Ένιωθε γαλήνια και γαλήνια εκεί πάνω. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα πρέπει να το προσθέσω στη λίστα με τα καλά μου. Μάθημα 26, Οικονομικός κήπος. Ναι, υπάρχει κήπος, αλλά είναι αρκετά προσιτό. Αυτό είναι υπέροχο. Λατρεύω τους κήπους που δεν σπάνε τα χρήματα. Ακριβώς. Είναι ωραίο να απολαμβάνεις τη φύση χωρίς να ξοδέψεις μια περιουσία. Υπάρχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά σε αυτόν τον κήπο. Ναι, έχουν μια ποικιλία από φυτά και χώρους καθιστικού. Τέλειος. Ακούγεται σαν ένα υπέροχο μέρος για να χαλαρώσετε. Νομίζω ότι είναι επίσης ένα υπέροχο μέρος για πικνίκ. Απολύτως. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σύντομα. Είμαι μέσα. Θα είναι μια ωραία απόδραση από τη ρουτίνα μας. Μάθημα 27, Αξία ομάδας. Κάθε ομάδα θα πρέπει να θεωρείται ότι αξίζει 200 έως 300 εκατομμύρια δολάρια. Ουαου, αυτή είναι μια τεράστια επένδυση. Ποιοι παράγοντες συμβάλλουν σε αυτό? Είναι κυρίως η εμπορευσιμότητα και η βάση των θαυμαστών τους. Αυτό είναι λογικό. Οι δημοφιλείς ομάδες μπορούν να αποφέρουν σημαντικά έσοδα. Ναι, οι πωλήσεις εμπορευμάτων και οι πωλήσεις εισιτηρίων παίζουν μεγάλο ρόλο. Αναρωτιέμαι πώς διατηρούν τόσο υψηλές αξίες στο πέρασμα του χρόνου. Η συνέπεια στην απόδοση και το branding είναι το κλειδί. Οριστικά. Οι επιτυχημένες ομάδες χτίζουν ισχυρές κληρονομιές. Είναι συναρπαστικό πως ο αθλητισμός μπορεί να οδηγήσει στην οικονομική ανάπτυξη. Μάθημα 28, Καθημερινός καθαρισμός. Τα δωμάτια καθαρίζονται σε καθημερινή βάση κατά τη διάρκεια της διαμονής μου. Αυτό είναι εξαιρετικό. Η καθαριότητα είναι τόσο σημαντική στα ξενοδοχεία. Συμφωνώ. Κάνει μεγάλη διαφορά στα επίπεδα άνεσης. Πιστεύετε ότι προσφέρουν επιπλέον υπηρεσίες καθαρισμού? Ναι, το κάνουν. Μπορείτε να ζητήσετε επιπλέον πετσέτες ή προϊόντα περιποίησης. Αυτό είναι βολικό. Είναι ωραίο να υπάρχουν διαθέσιμες αυτές οι επιλογές. Στα σίγουρα. Κάνει τη διαμονή πιο ευχάριστη συνολικά. Μου αρέσει όταν τα ξενοδοχεία δίνουν προτεραιότητα στην ικανοποίηση των επισκεπτών. Ενισχύει πραγματικά την όλη εμπειρία. Μάθημα 29, Ζύμη πίτσας. Νομίζω ότι το αλεύρι για όλες τις χρήσεις θα λειτουργούσε καλύτερα για μια κλασική ζύμη πίτσας. Ναι, δίνει τη σωστή υφή. Το έχεις ξαναφτιάξει? Μερικές φορές, αλλά ακόμα τελειοποιώ τη τεχνική μου. Η εξάσκηση κάνει τέλεια. Ποια toppings απολαμβάνετε? Λατρεύω το πεπερόνι και τα λαχανικά. Τι λέτε για εσάς?
Προτιμώ ένα στυλ μαργαρίτας, απλό και φρέσκο. Ακούγεται νόστιμο. Θα πρέπει να έχουμε μια βραδιά Παρασκευής πίτσας. Απολύτως. Θα είναι διασκεδαστικό να δοκιμάσετε διαφορετικές συνταγές μαζί. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας το προγραμματίσουμε σύντομα. Μάθημα 30. Βασικά στοιχεία ταξιδιού. Απολύτως. Η επένδυση σε ένα αξιόπιστο σακίδιο είναι απαραίτητη. Συμφωνώ. Ένα καλό σακίδιο μπορεί να κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο. Επιπλέον, βοηθά να κρατάτε τα πάντα οργανωμένα κατά τη διάρκεια των ταξιδιών. Ακριβώς. Η ευέλικτη συσκευασία είναι επίσης το κλειδί για την αποτελεσματικότητα. Έχετε κάποιες συμβουλές συσκευασίας που σας εξυπηρετούν? Πάντα τυλίγω τα ρούχα μου για να εξοικονομήσω χώρο στην τσάντα μου. Φοβερή ιδέα. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω και εγώ. Βοηθά πραγματικά να μεγιστοποιήσετε τις δυνατότητες συσκευασίας σας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω στο επόμενο ταξίδι μου. Μάθημα 31. Ανώτερες σπουδές. Σκεφτόμουν να ακολουθήσω ανώτερες σπουδές στο εξωτερικό. Αυτή είναι μια συναρπαστική ευκαιρία. Τι σκέφτεσαι? Εξετάζω προγράμματα που επικεντρώνονται στις διεθνείς σχέσεις. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είναι ένα τόσο σημαντικό πεδίο. Συμφωνώ. Θέλω να κατανοήσω καλύτερα την παγκόσμια δυναμική. Έχετε σκεφτεί ποιες χώρες σας ενδιαφέρουν? Ναι, με ελκύει ιδιαίτερα η Ευρώπη και η Ασία. Είναι υπέροχες επιλογές. Έχουν πλούσιο ακαδημαϊκό περιβάλλον. Είμαι πρόθυμος να εξερευνήσω διαφορετικούς πολιτισμούς και προοπτικές. Μάθημα 32. Οδηγίες. Με συγχωρείτε, μπορείτε να με βοηθήσετε? Σίγουρα, τι χρειάζεστε? Πρέπει να βρω τον πλησιέστερο σταθμό του μετρό. Απλώς προχωρήστε ευθεία και στρίψτε αριστερά. Είναι μακριά από εδώ. Καθόλου, περίπου 5 λεπτά με τα πόδια. Μεγάλος. Σας ευχαριστώ για τη βοήθειά σας. Καλώς ήρθες. Απολαύστε το ταξίδι σας. Θα το κάνω. Καλή σου μέρα. Μάθημα 33. Κλειδαριές και βάρκες. Είδες αυτές τις βάρκες? Ναι, κινούνται σε αντίθετες κατευθύνσεις. Είναι συναρπαστικό πως πλοηγούνται μέσα από τις κλειδαριές. Ξέρω. Πρέπει να μετακινηθούν στην επόμενη κλειδαριά και να σηκωθούν ξανά. Αυτό πρέπει να απαιτεί πολύ συντονισμό. Οριστικά. Ο συγχρονισμός πρέπει να είναι τέλειος. Είναι εντυπωσιακό να το παρακολουθείς. Θα μπορούσα να κάτσω εδώ και να τους παρακολουθώ όλη μέρα. Το ίδιο και εδώ. Είναι τόσο χαλαρωτικό. Μάθημα 34. Άνετη νύχτα. Τι πιστεύεις ότι κάνει μια τέλεια κινηματογραφική βραδιά? Σίγουρα απαλά μαξιλάρια και ζεστή κουβέρτα. Σύμφωνος. Τα σνακ είναι επίσης απαραίτητα. Ναι. Το popcorn είναι απαραίτητο. Και ίσως λίγη ζεστή σοκολάτα. Ακούγεται τέλειο για μια ζεστή βραδιά. Ανυπομονώ να σχεδιάσω ένα. Ας το κάνουμε σύντομα. Ανυπομονούμε.
Μάθημα 35. Αθλητικά ψευδώνυμα. Έχετε ακούσει για το Magic Johnson? Ναι. Ήταν απίστευτος παίκτης. Ένας ενθουσιώδης αθλητικός ρεπόρτερ του έδωσε αυτό το παρατσούκλι. Του ταιριάζει πολύ. Έφερε τόση μαγεία στο παιχνίδι. Αληθής. Το στυλ του ήταν τόσο μοναδικό. Λατρεύω το πως άλλαξε τον τρόπο που έβλεπαν οι άνθρωποι το μπάσκετ. Ενέπνευσε πολλούς μελλοντικούς παίκτες. Απολύτως. Ένας πραγματικός θρύλος στην ιστορία του αθλητισμού. Συμφωνώ μαζί σου. Μάθημα 36. Διασκέδαση και χειροτεχνία. Τι απολαμβάνεις να κάνεις στον ελεύθερο χρόνο σου? Λατρεύω τις χειροτεχνίες και να σκέφτομαι διασκεδαστικά νέα παιχνίδια για να παίξω. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι είδους χειροτεχνίες? Κυρίως έργα DIY και scrapbooking. Θα ήθελα πολύ να δω μερικές από τις δουλειές σας. Θα χαρώ να σας δείξω. Πρέπει να είναι τόσο διασκεδαστικό να δημιουργείς. Είναι πραγματικά. Ανυπομονώ να αρχίσω να δουλεύω μαζί τους. Είμαι σίγουρος ότι θα καταλήξει σε κάτι εκπληκτικό. Μάθημα 37. Αγορά φορεμάτων. Ψωνίζετε για κάτι ιδιαίτερο? Ναι, δοκιμάζω διαφορετικά φορέματα. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Κάποια συγκεκριμένη περίσταση? Έχω έναν γάμο να παρευρεθώ τον επόμενο μήνα. Ελπίζω να βρείτε το τέλειο. Ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορώ να βρω. Οι αγορές φορεμάτων είναι πάντα μια περιπέτεια. Είναι πραγματικά. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα στυλ. Κι εγώ. Πες μου τι διαλέξεις. Μάθημα 38. Αξιόπιστοι οργανισμοί. Τι πιστεύετε για την επιλογή μιας φιλανθρωπικής οργάνωσης για να συνεργαστείτε? Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να επιλέξετε έναν αξιόπιστο οργανισμό. Απολύτως. Η έρευνα είναι το κλειδί. Συμφωνώ. Θέλετε να βεβαιωθείτε ότι τα κεφάλαια χρησιμοποιούνται σωστά. Έχετε βρει κάποιο που σας αρέσει? Ναι, έχω μερικά στο μυαλό μου που κάνουν εξαιρετική δουλειά. Θα ήθελα πολύ να ακούσω για αυτούς. Οριστικά. Ας το συζητήσουμε με καφέ. Σαν σχέδιο ακούγεται. Μάθημα 39. Αειφορία. Έχετε ακούσει για βιώσιμες αγορές? Ναι. Γίνεται πολύ δημοφιλές. Και οι τιμές είναι συχνά φθηνότερες από μικρόν με τόνο, τι στα κανονικά καταστήματα. Αυτό είναι ένα μεγάλο κίνητρο. Επιπλέον, βοηθάει το περιβάλλον. Ακριβώς. Είναι μια κατάσταση win-win. Μου αρέσει να υποστηρίζω βιώσιμες επωνυμίες. Κι εγώ. Είναι ωραίο να κάνεις τη διαφορά. Πάμε για ψώνια κάποια στιγμή.